Κάτσε μισή να πάει τον πόδο. Τώρα να πίνει κάτι πάλι, ρε Γιάννη. Πάμε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μπράβο, κοντά. Πάμε, πάμε Γιάννη τώρα. Ένα. Πάμε. Πάμε στο escape. Να πιάσει γιατί δεν μπορεί να κάνει. Αυτό. Δύο ώρα. Βλέπε τι. Η μούρα από την ορζό μου βλέπει. Κοιτάξτε που το έχει το κεράκι. Πάμε. Πάμε. Ένα λεπτό Γιάννη θέλει. 1 και 5. Πάμε. Δούλευε. Άνοιξε τον λίγο να βγάλεις κάτι. Πάμε. Να δεις κάτι. Μπράβο.